Γεια σας παιδιά, PNA εδώ. Καλησπέρα τρέλες μου. Έκανε το intro ο Πασχάλης. Ξέρω, σας λείψαμε, προφανώς. Εντάξει, τα μηνύματα δεν ήταν λίγα που πουλάβαμε. Εντάξει. Ήταν αρκετά για να ξαναγυρίσουμε. Βασικά για να γυρίσουμε τελεία. Και πολύ όμορφα ήταν τα λόγια σας. Ναι, από σας μερικά ευχαριστούμε άτομα. πάρα πολύ. Είστε πολύ καλοί. Είστε τρέλες. Νέα σεζόν, νέοι στόχοι. Έρχονται ακραία livestream. Τερματίζουμε Silent Hill την Τετάρτη. Την Τετάρτη, από τη στιγμή που θα ανέβει αυτό το βίντεο. Ενδεχομένως να ανέβει Τρίτη, οπότε εννοώ αύριο, για όσοι δεν κατάλαβαν. Οπότε όλοι μπαίνουμε στις 9 και 4 να τερματίσουμε. Τώρα δεν θα ονοματίσω ποιους περιμένω, ξέρω ποιους περιμένω. Συγκεκριμένα έχω τονίσει ποιον συγκεκριμένο περιμένω να μπει πριν το μποτάκι. Η συνείδηση ύποπτη. Ναι, για να μην χάσουμε το vibe, για να πάει καλά το live. Ξέρεις εσύ. Σε ποιον αναφέρομαι, λοιπόν. Με τη νέα σεζόν και τα lives έρχεται ίδια μέρα με το live stream podcast. Πόσο content θα δώσουμε πια? Για η Τετάρτη θα γίνει χαμούλης την Τετάρτη. Όλα την Τετάρτη γίνονται, δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει. Και τα live, τα καλά. Λοιπόν, άρα έχουμε και λέμε podcast πρωί Τετάρτη προς μεσημέρι, δεν ξέρω ακριβώς πότε θα ανέβει. Μετά live το βράδυ 9.30 όλοι Twitch, YouTube, TikTok. Βασικά σε αυτά. Αυτά είναι τα κύρια. Και Trovo, I guess, το οποίο δεν το βλέπουμε συχνά, αλλά τέλος πάντων σας περιμένουμε και εκεί. Όπου θέλετε ελάτε. Τώρα μια ανακοίνωση. Έχουμε κάνει μια ψηλό συνεργασία. Ψηλό τώρα, εντάξει. Επαγγελματικό κανάλι είμαστε. Official είναι partnership. Λοιπόν, με το Instant Gaming. Οπότε για να τους μπούμε στο μάτι, θέλουμε, άμα σκέφτεστε να αγοράσετε κάποιο παιχνίδι αυτή τη δεδομένη στιγμή, μπείτε από το link μας. Ή και λίγο αργότερα. Εντάξει, δεν είναι όχι τώρα αύριο τα παιδιά. Σταμάτα. Μπείτε από το link μας, τώρα αγοράστε το. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Περιμένω. Εντάξει, το αγοράσετε. Ωραία. Το αγοράσατε. Το αγοράσατε, ρε. Λοιπόν, ηρεμό. Γράφει κάμερα. Γράφει. Έχουμε βίντεο. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, μετά από αυτό το μικρό PTSD, πάμε πίσω στη συζήτηση. Μέσω του link. Μέσω του link μπαίνετε, σας ανακατευθύνει στο site του Instagame και αγοράζετε από παιχνίδια, βίνδεο παιχνίδια δηλαδή, μέχρι και Netflix κάρτες, ό,τι γουστάρετε είναι εκεί. Και για το PS έχει παιχνίδια, μάγκες. Έχει για όλες τις πλατφόρμες. Το link μπορείτε να το βρείτε στο description του Instagram, που έχω βάλει ένα link tree που έχει τα πάντα, όλα τα links μας, όλα τα social, όλα τα affiliates and stuff. Επίσης, στο δικό μας, στα προσωπικά μάλλον τα account, στο bio, τα έχουμε ανεβάσει τα link πάλι. Και πέρα από αυτό, μας δίνει την ευκαιρία το Instant Gaming κάθε μήνα να μπορείτε να μπαίνετε εσείς σε διαγωνισμό για να κερδίσετε κάποιο game, το οποίο επίσης το βρίσκεται μέσα από αυτά τα links και το έχω ονομάσει, φαίνεται, λέει Giveaway Instant Gaming. Οπότε για να μπούμε το giveaway πατάμε αυτό το link. Και είναι για τα άτομα που έχουν partnership ουσιαστικά και είναι ένα από τα λίγα πράγματα που μπορούμε να σας προσφέρουμε για όλο το support που έχετε δείξει. Και μπορεί να έρθει κάτι και προς το τέλος του χρόνου. Θα δούμε. Αυτό θα βασιστεί σε εσάς. Θα δούμε. Στο χέρι σας είναι. Αλλά θα δούμε. Εντάξει. Συμφωνεί. Όχι, εντάξει είμαστε. Είπα μήπως. Ωραία, λοιπόν. Αυτά είχαμε να πούμε. Μια μικρή ανακοινωσούλα. Νέα σεζόν. Σας περιμένουμε όλους. Και να γίνετε και περισσότεροι. Το βίντεο αυτό θα ανεβαίνει παντού. Οπότε μπορείτε να το βρείτε παντού. Ακόμα και από την τουαλέτα του σπιτιού σας. Ανάλογα πόσο πολύ ασχολείστε. Και όποιος δεν έρθει στο live αύριο, θα έρθω προσωπικά στο σπίτι του και θα τον κάνω μια μεγάλη αγκαλιά για να το πω. Εσύ θα το κάνεις αυτό. Εγώ τι θα κάνω? Εγώ τι θα κάνω? Ο Πασχάλης δεν θα εμφανιστεί απλά. Όχι. Εγώ θα βάλω απουσίες. Στις 3 απουσίες μένουμε στην τάξη. Στις 3 απουσίες κάνουμε expose στη διεύθυνσή σας. Τέλος. Στο live. Εντάξει. Πρέπει να τους απειλήσουμε.
Σταμάτα. Όλα γίνονται δημοκρατικά. Καληνύχτα. Καληνύχτα.